Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα, όπως είχα υποσχεθεί και σε βίντεο και σε ανάρτηση και σε live, αν θυμάμαι καλά, θα δούμε μια εναλλακτική λύση οικονομικού drone, η οποία είναι στα όρια του παιχνιδιού, ίσως παιχνίδι, αλλά όχι και τόσο. Θα το δούμε βέβαια, γιατί και εγώ δεν ξέρω, μαζί θα τα ανοίξουμε και θέλουμε να απαντήσουμε στο αιώνιο ερώτημα εάν είναι καλύτερα να ξεκινάμε από ένα φτηνό οικονομικό drone ή να πηγαίνουμε κατευθείαν στο φθηνότερο της DJI, που είναι π.χ. αυτή τη στιγμή έχει 2-3, είναι το Neo, το 4K, το Mini 3, Flip, τέλος πάντων αυτά είναι στην κατώτερη κατηγορία τιμής της DJI. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχω φέρει σήμερα στο κανάλι. Έχω φέρει δύο, είναι δύο ίδια, είναι το E99 Nova, έτσι λέγεται το μοντέλο αυτό. Είναι της εταιρείας Face, δεν μπορώ να το διαβάσω. Πάμε να δούμε το κουτί. Το έχω πάρει από το γνωστό κατάστημα κινέζικων προϊόντων που είναι και σε εφαρμογή στο κινητό. Έρχεται πολύ γρήγορα, η τιμή του όπως είπαμε είναι πάρα πολύ οικονομική και βασικά μου έχει κάνει εντύπωση γιατί η συσκευασία φαίνεται πολύ προσεγμένη. Παρόλο που είναι ένα drone οικονομικό, η συσκευασία φαίνεται πάρα πολύ προσεγμένη και δεν θυμίζει φτύνια, να το πω έτσι. Λέει απάνω έχει standard definition lens, δεν είναι 4K δηλαδή, dual camera, θα το δούμε αυτό, real time map, large capacity battery, convenient folding, ναι, είναι αναδιπλούμενο, έχει LED light και έχει και application και είναι στα 2,4 GHz. Όπως θα δείτε εδώ πέρα είναι κατηγορία C0, παιδιά, δηλαδή ακόμα και αυτό το οικονομικό drone έρχεται με κατηγορία C0. Πολύ σημαντικό για να είμαστε μέσα στους κανονισμούς, τέλος πάντων, και όλα αυτά που έχουμε τα τελευταία χρόνια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. C0 λοιπόν. Από κάτω έχει διάφορες πληροφορίες, warning, τέλος πάντων. Έψαξα να δω πως έχει εδώ μέσα κάποιο κωδικό για να κατεβάσουμε την εφαρμογή του drone αυτού, αλλά δεν έχει. Εδώ πέρα βλέπουμε στο πλάι, έχω διαλέξει τα πορτοκαλί, δηλαδή είναι 2 πορτοκαλί και το όνομα πάλι και τα λοιπά. Αυτό. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε σιγά σιγά για να δούμε. Έχει εδώ ένα αυτοκολλητάκι και το ανοίγουμε. Να κόψει λίγο και το μαχαίρι, έκοψε και πάμε να δούμε τι έχει. Δεν το πιστεύω, παιδιά, θα πάθετε βλάκα. Είναι σε θήκη, δεν μπορώ να το πιστέψω, είναι σε θήκη. Απίστευτο και όμως αληθινό. Για πάμε να το ανοίξουμε. Πρώτη φορά μαζί τα βλέπουμε, δεν τα έχω δει κι εγώ και το ανοίγω. Θικούλα, είναι σκληρή υποτίθεται, αλλά είναι ημίσκληρο το υλικό. Πάμε να δούμε εδώ, έχει manual, έχει και στα ελληνικά, τέλεια. Και εδώ πέρα έχει τον κωδικό, όπως σας είπα, για να κατεβάσουμε το application στο κινητό τηλέφωνο. Και φυσικά γρήγορες οδηγίες που μπορούμε να τις βρούμε στα αγγλικά, έχει γαλλικά και δεν ξέρω τι άλλο έχει, αλλά τέλος πάντων μπορούμε να κατεβάσουμε το application απευθείας σκανάροντας το QR code αυτό. Θα τα δούμε λιγάκι αργότερα αυτά. Πάμε να δούμε λίγο και το drone αυτό καθ' αυτό. Δούμε καταρχάς με τι έρχεται μέσα. Έχει prop guards, έχει μικρούς ανταλλακτικούς έλικες, έχει καλωδιάκι για φόρτιση που δυστυχώς δεν είναι USB-C. Αυτό με χαλάει λίγο, αλλά τέλος πάντων το έχει μέσα, οπότε μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Το λέω γιατί USB-C είναι τα πάντα πλέον και γι' αυτό. Λοιπόν, χειριστήριο. Οκ. Για να δω τι είναι. Δεν γυρνάνε οι κεραίες αυτές, απλά τις ανοίγεις έτσι. Μάλιστα. Απάνω έχει κουμπάκια. Εντάξει, παιδιά, φαίνεται ότι είναι, πώς να σου πω, ότι δεν είναι καλής ποιότητας. Ένα πλαστικό, το νιώθεις, ας πούμε, ότι είναι ένα πλαστικό πραγματάκι με εδώ πέρα κουμπιά τα οποία είναι σκληρά, ωραία, κουμπάκια. Ναι, εντάξει. Και μπαταρίες από πίσω, όπου μάλλον θα παίρνει ΑΑ, πρέπει να το ξεβιδώσουμε αυτό για να δούμε τι παίρνει. Δεν είμαι ικανοποιημένος από αυτό, αλλά τι να περιμένεις, και μια τιμή σας λέω πάρα πολύ χαμηλή, παιδιά. Πάμε λοιπόν στο drone να δούμε, το οποίο είναι μέσα σε πολύ προσεγμένη συσκευασία για τα δεδομένα πάντα. Λοιπόν, το drone είναι αυτό και είναι αναδιπλούμενο. Κάτσε με το σπάσω κιόλας. Είναι πολύ λεπτεπίλεπτο. Ωραία.
Και είναι αυτό εδώ. Φυσικά δεν έχει gimbal, την κάμερα την κουνάμε εμείς όπου θέλουμε. Έχει την κάμερα, έχει 2 λεντάκια μπροστά, έχει αισθητήρα από κάτω μάλλον. Αυτό είναι η κεραιούλα για το Wi-Fi και εδώ πέρα πίσω είναι η μπαταριούλα. Προσέχω ρε παιδιά γιατί είναι, το νιώθεις πολύ έτσι έθραυστο. Και εδώ πέρα είναι η μπαταριούλα η οποία έχει κάποια αυτοκόλλητα, για να δω, τι λέει, pull off before use, για να δούμε, ok, να βγάλουμε το, μάλιστα, και απλά εμφανίζονται οι επαφές, οπότε τώρα εγώ την έχω βγάλει την μπαταριούλα, είναι έτοιμη, ποιότητα, ok, δεν έχω να πω κάτι, μπήκε τώρα, όχι δεν μπήκε, για να δω. Πολύ σκληρώνει ρε παιδιά, να μπήκε. Λοιπόν, ποιότητα είναι ποιότητα παιχνιδιού, τα μοτέρ δεν είναι brushless, είναι brushed, είναι πανάλαφρο, εντάξει, ok. Και φυσικά δεν περιμένουμε καμιά φοβερή ποιότητα εικόνας. Παρ' όλα αυτά όμως θα κάνουμε δοκιμή, να αφαιρέσω και την από πάνω, ζελατίνα. Το χρωματάκι του είναι πολύ ωραίο, είδατε το πορτοκαλί κάνει ωραία αντίθεση γενικότερα και θα φαίνεται ωραίο στον ουρανό, αλλά πρέπει να δούμε τι κάνει στην πτήση και πώς ανταποκρίνεται σε μία πτήση. Φυσικά δεν περιμένουμε μεγάλες αποστάσεις, δεν περιμένουμε τέτοια πράγματα, γενικώς είναι ένα πάρα πολύ μικρό οικονομικό drone. Πάμε λίγο να δούμε εδώ πέρα τι μπαταρίες παίρνει. Αυτή η μανία να βάζουν βιδίτσες στα καπάκια όταν είναι κάτι παιχνίδι, δεν ξέρω γιατί το κάνουν. Ίσως το κάνουν για θέματα ασφαλείας και από ό,τι βλέπω δεν βγαίνει κιόλας η βιδούλα. Αλλά παίρνει 3 μπαταρίες, τις τοποθετούμε εδώ για να λειτουργήσει το χειριστήριο. Για κάτσε, γιατί μόλις είδα ότι εδώ μπαίνει και το κινητό από ό,τι βλέπω. Δεν ξέρω αν χωράει, για να δούμε, χωράει ένα μεγάλο κινητό. Αυτό είναι το τηλέφωνο μου, το οποίο είναι 10 φορές πιο βαρύ από το χειριστήριο και θα προσπαθήσω λιγάκι, έχω και το χέρι μου αν θυμάστε καλά, δεν θέλω να το ζωρίσω πολύ, οπότε πάμε να δούμε αν χωράει και να μην σπάσω και τίποτα. Και όμως παιδιά χωράει, όπως βλέπετε, και έχουμε αυτό το χειριστήριο, άρα εντάξει, ok. Συνδέεται με Wi-Fi από ό,τι βλέπω, δεν χρειάζεται να έχετε κάποιο καλώδιο κολλημένο, γιατί συνδέεται απευθείας με το ντρονάκι, που σημαίνει ότι και η αποστάσεις μας δεν θα είναι μεγάλες. Αλλά παρόλα αυτά έχει stand να το βάλουμε κάτω και να το έχουμε απευθείας απάνω στο χειριστήριο, οπότε είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Πολύ ωραία. Αφού τα είδαμε όλα τώρα, θα βάλω μπαταρίες στο χειριστήριο, θα φορτίσω το drone γιατί δεν είναι φορτισμένο και θα πάμε να κάνουμε δοκιμαστική πτήση, να δούμε σταθερότητα, τα βασικά. Όπως καταλαβαίνετε, τώρα σύγκριση βίντεο δεν νομίζω ότι χρειάζεται να κάνουμε, παρόλα αυτά θα σας ανεβάσω και βίντεο και επίσης θα βάλουμε και την εφαρμογή στο τηλέφωνο και θα δείξουμε πώς γίνεται το installation κτλ. Και θα δείξουμε και λίγο το interface από εκεί. Γενικώς θα κάνουμε μια γενική περιγραφή. Οπότε δώστε μου λίγο χρόνο να μπορέσω να φορτίσω και να επανέλθω με πτήση δοκιμαστική. Φύγαμε. Λοιπόν, φορτίσαμε, είμαστε έξω. Να ανοίξουμε, έχω βάλει την μπαταριούλα μέσα και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Έχει και λίγο αέρα παιδιά σε αυτό το σημείο που βρίσκομαι και δεν ξέρω πώς θα ανταπεξέλθει. Μισό να βάλω και το κινητό. Λοιπόν, για να ανοίξουμε το χειριστήριο απλά πατάμε το κουμπάκι εδώ, κάνει ένα μπιπ και ανοίγουμε τις κεραίες έτσι, δεν ανοίγουν κάπως διαφορετικά. Επίσης, για να ανοίξουμε τον drone πατάμε και κρατάμε το κουμπάκι και ανοίγει. Gimbal δεν έχει, τίποτα δεν έχει, οπότε βλέπετε εδώ ανοίγουν κάτι λαμπάκι και περιμένει να συνδεθεί τώρα, και για να συνδεθεί πρέπει να πάμε στο κινητό και να το συνδέσουμε στο Wi-Fi. Αφού συνδέσουμε λοιπόν το Wi-Fi, το οποίο γίνεται πάρα πολύ απλά πηγαίνουμε εκεί που βρίσκουμε Wi-Fi και συνδέουμε γενικότερα, πατάμε, βρίσκουμε το access point που έχει δημιουργήσει το drone και συνδέομαστε πάνω, δεν θέλετε κωδικό ούτε τίποτα. Μπαίνουμε μέσα στην εφαρμογή που την έχουμε κατεβάσει σκανάροντας το QR code, πηγαίνουμε start και λογικά βλέπετε την κάμερα εδώ, το drone, και πάμε να το βάλω εγώ τώρα, ελπίζω να μην πάτε τίποτα περίεργο εδώ, γιατί δεν τα ξέρω κιόλας, και πάμε να βάλω το κινητό τηλέφωνο. Τοποθετήσαμε το κινητό στο
χειριστήριο και έχουμε και το drone ανοιχτό. Παιδιά, θα πάω, είμαι εδώ σε ένα προάβλιο μιας εκκλησίας. Θα πάω εδώ αρχικά που κόβει πολύ και πάμε να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί σε αυτό εδώ το κομματάκι. Για να για να ξεκινήσουμε τα μοτέρ, κάνουμε μία φορά προς τα πάνω. Ναι, πρέπει να κάνουμε μία φορά εσωτερικά, όπως βλέπετε και εγώ τώρα το μαθαίνω. Και αφού κάνει αυτό το beep, κάνουμε μία φορά προς τα πάνω και συνεχίζει να μην κάνει τίποτα. Μάλιστα. Τι λάθος έχω κάνει. Σαν να μην έχει συνδεθεί ακόμα με το χειριστήριο για κάποιο λόγο. Για κάτσε να το ξαναδοκιμάσω. Κλείνω και ξανανοίγω το χειριστήριο. Ωραία. Να το. Τώρα συνδέθηκε με το χειριστήριο και πάμε με μία προς τα πάνω, παίρνουν μπρος τα μοτέρα. Όπως βλέπετε, πήρα μπρος, κάνει πολύ θόρυβο, παιδιά. Είναι πολύ θορυβώδες και άμα το δώσω μία, μετά από λίγο σταματάνε. Αν τώρα του δώσω μία και δώσω λίγο παραπάνω, όπως βλέπετε ανεβαίνει. Τα μοτέρ δεν είναι brushless και δύσκολα μένει σταθερό, κάνω συνέχεια διορθώσεις εγώ από κάτω. Οπότε το να μείνει σταθερό στο ίδιο σημείο δεν μένει. Αυτή είναι η πτήση του και φυσικά, όχι βάζει αέρα, και φυσικά θα δείτε και το βίντεο, το live, τώρα κοντράζω στον αέρα, όπου κάτσα να το κατεβάσω γιατί δεν. Λοιπόν, αυτό ήταν η προσγείωση, όπως είδατε ήταν λίγο απότομη. Πάμε να το φέρουμε πάλι πίσω. Στον αέρα δεν έχει καθόλου κόντρα, δεν κοντράρει καθόλου, δηλαδή δεν κρατάει καθόλου στον αέρα, είναι πολύ επιρρεπές στους ανέμους. Πάμε λίγο παραπάνω να το δοκιμάσουμε. Δίνουμε μία πάνω. Είναι πολύ κουραστικό το γεγονός ότι πρέπει να διορθώνει συνέχεια, πιστέψτε με. Δηλαδή σε σύγκριση ενός DJI που απλά πατά στο μοχλό, απογειώνεται και μένει σταθερό, όπως βλέπετε εδώ πέρα φυσικά και δεν έχει GPS, έτσι. Όπως βλέπετε εδώ, το ύψος το κρατάει σταθερό, θα έλεγα. Αλλά όλα τα υπόλοιπα συνέχεια, όπως βλέπετε, διορθώνω με τον δεξί μοχλό. Είναι σαν manual ένα πράγμα. Και το φέρνω προς τα πίσω. Δεν ξέρω, παιδιά. Δεν νομίζω κάποιος αρχάριος να πάει με αυτό το ντρονάκι για πάνω από 5 λεπτά. Σας μιλάω ειλικρινά γιατί χρειάζονται πάρα πολλές διορθώσεις την ώρα της πτήσης, που σημαίνει ότι αυτό το κάνει δύσκολο στο χειρισμό. Άρα ένας αρχάριος περισσότερο θέλει την ευκολία του αυτόματου και τις προστασίες των αισθητήρων αποφυγής εμποδίων παρά αυτό. Εκτός αυτού, αυτό που παρατήρησα είναι ότι με τον παραμικρό αέρα το πήρε, οπότε έπρεπε να κοντράρω επί τόπου, αλλά και πάλι σε κάποια στιγμή το έφτασα τέρμα κόντρα και με έπαιρνε, που και τώρα δεν φυσάει, φανταστείτε, δηλαδή τίποτα. Έχει ένα απλό ελάχιστο αεράκι, τίποτα. Οπότε σε αέρα πιο normal για τα δεδομένα μας θεωρώ ότι δεν πετάει. Επίσης το βίντεο είναι κακό, θα το δείτε και το είδατε και πώς φαίνεται από την εφαρμογή. Δεν έχει φυσικά εσωτερική μνήμη να γράψει κάτι παραπάνω. Standard definition το λέει ότι είναι, έτσι κι αλλιώς. Δεν νομίζω, παιδιά, ότι ενδείκνυται για αρχάριο. Είναι έτσι όπως το βλέπω εγώ παιχνίδι, 100%. Και μάλιστα πρέπει να έχεις επαφή με drone για να το πετάξεις, γιατί όλες αυτές οι διορθώσεις που έκανα, ένας χειριστής ο οποίος πιάνει πρώτη φορά στα χέρια drone θα δυσκολευτεί πάρα πολύ να τις κάνει. Δεν θα μπορεί να τις κάνει και πιθανότατα θα το ρίξει κάπου, θα σπάσει κάποιο έλικα κτλ. Θα μου πεις έχει ανταλλακτικούς, αλλά μέχρι εκεί. Τα μαζεύουμε και πάμε πάλι πίσω σπίτι να κλείσουμε το βίντεο. Ωραία, λοιπόν, το είδαμε, unboxing κάναμε, δοκιμαστική πτήση κάναμε. Το βίντεο το τσεκάραμε, εντάξει, ποιότητα είναι πολύ χαμηλή, αναμενόμενο βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι το ότι έχει διπλή κάμερα ισχύει, τελικά αυτό δεν είναι αισθητήρας για να κρατάει ύψος ή κάτι τέτοιο, είναι κάμερα. Τώρα τι νόημα έχει να έχει μια κάμερα από κάτω και να κοιτάει, δεν ξέρω. Ο χειρισμός του είναι αρκετά, δεν θα έλεγα αρκετά δύσκολος, αλλά θα έλεγα ότι είναι για κάποιον αρχάριο όχι εύκολος, γιατί πρέπει συνέχεια να κάνεις διορθώσεις για να μπορείς να το κρατάς σταθερό. Θα δείτε και στο βίντεο
που φαίνεται από την καμερούλα ότι κουνιέται πάρα πολύ. Φυσικά gimbal δεν έχει. Οπότε για αρχάριο, παιδιά, δεν νομίζω. Είναι εντελώς 100% παιχνίδι. Δεν έχει δηλαδή καμία ευκολία για τον αρχάριο για να τον βοηθήσει να πετάξει και να τραβήξει κάτι έτσι το οποίο θα είναι ωραίο. Εδώ είναι το DJI Mini 4 Pro. Η διαφορά όταν τα βάζεις δίπλα-δίπλα είναι τεράστια. Το DJI Mini 4 Pro έχει παντού αισθητήρες, πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά, έχει 360 μοιρών και φυσικά και το Mini 5 Pro που θα βγει σε λίγο καιρό θα έχει τα ίδια. Φυσικά έχει gimbal, τώρα εντάξει τι να λέμε, 4K κτλ. Δεν είναι, παιδιά, για παιχνίδι, για να περάσει η ώρα μας ίσως, και δεν ξέρω και πόση ώρα θα περάσει, γιατί κάποιος αρχάριος για να κάνει και τις διορθώσεις που πρέπει να κάνει για να μείνει σταθερό όταν έχει άπνοια, όταν έχει αέρα, δεν νομίζω να είναι φρόνιμο να το πετάξει, γιατί πολύ απλά το παίρνει ο αέρας. Δεν έχει καμία αντίσταση. Για εσωτερικό χώρο είναι μια χαρά, εννοώ για παιχνίδι έτσι για να μας περάσει λίγο η ώρα ευχάριστα, αλλά μέχρι εκεί δεν μπορεί να αντικαταστήσει, μετά από τις δοκιμές που κάναμε και το βίντεο που είδατε, με τίποτα ένα ακόμα και το οικονομικότερο drone της DJI, δηλαδή την σειρά που είναι προς τα κάτω, ας πούμε τα Neo Flip, καλά το Flip έχει και φοβερή κάμερα έτσι κι αλλιώς, δεν μπορεί να το αντικαταστήσει, οπότε η ερώτηση του τύπου να πάρω κάτι φτηνό για αρχή και μετά αφού μάθω να πάρω κάτι καλύτερο δεν ισχύει με τίποτα και το αποδεικνύουμε σε αυτό το βίντεο. Τέλος, θα ήθελα να σας πω ότι σας φιλάω μια έκπληξη. Έχω δύο τέτοια. Το ένα είναι με μία μπαταρία και είναι αυτό που δείξαμε και έχω άλλο ένα κλειστό με δύο μπαταρίες. Και τα δύο αυτά θα δοθούν σε giveaway, το οποίο θα ανακοινωθεί σύντομα, άμεσα θα έλεγα, μετά από αυτό το βίντεο, σε ένα ξεχωριστό βίντεο. Δύο παιδιά drone, ένα με μία μπαταρία και ένα με δύο μπαταρίες θα δοθούν στο κανάλι, οπότε να είστε συντονισμένοι για να δείτε το giveaway και να κάνετε το σχετικό hashtag που κάνουμε πάντα, βάζουμε hashtag και μία λέξη κλειδί. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Τελικά εσάς ποιο είναι το συμπέρασμα? Όντως θεωρείτε κι εσείς ότι ένα τέτοιο οικονομικό drone δεν αξίζει να το πάρουμε και είναι καλύτερο να μαζέψουμε κάτι παραπάνω και να πάμε ακόμα και στο πιο οικονομικό της DJI? Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!